κάνετε σε ένα καινούριο βίντεο. Εδώ πέρα παίζουμε ένα παιχνίδι που πρέπει να κάνεις κάτι. Ναι, τώρα ξεκινάμε. Πρέπει να μιλάω λίγο σιγά, γιατί τώρα είναι απόγευμα και ναι. Φορμάτε λίγο, ωραία. Περιμένουμε τώρα. Αφήστε το βασικά αυτό το παιχνίδι, πάμε να πούμε κάτι άλλο. Αυτό, παιδιά, ναι, σε αυτό θα μπούμε. Ωραία. Πάμε να μπούμε. Πάμε παιδιά, αρχίσαμε. Πάμε δυναμικά. Με φάνε παιδιά. Δεν έφαγα, παιδιά. Πού είναι τώρα αυτό? Το boss! Όχι παιδιά, με έφαγε! No, δεν θα να πληρώσω. Ωραία, εδώ βλέπετε το φιβάκι. Πάλι διαφήμιση. Μου σπάσει τα νεύρα στο διαφήμιση. Ναι, πάμε. Όχι ρε φίλε, πάλι με φάγανε. Ναι, μη με παρεξηγείτε, πρώτη φορά το παίζω. Δεν έχω βρει κανένα να το παίζω. Ωραία, αυτό άλλη σχέση τι πάτησα. Ναι, πάμε. Αλλά τέτοιο είναι το φιβί. Θα αγοράζουμε. Ναι, δεν φίλους όμως. Έκανε και τα μάνα έτοιμα. Σκούλη μου. Όπα. Ωραία, ναι. Παιδιά, πάω πολύ γρήγορα. Ευχαριστώ για αυτό το πράγμα. Ναι, έλα εγώ χριστιανέ μου. Παιδιά. Όχι, με έφαγε το μικρό. Παιδιά, το πιστεύω αυτό. Τώρα πιστεύω ότι με έφαγε το μικρό ισκλικαντέρα. Πάμε. Έτσι. Δεν θα με φάτε. Ω, οι δουλίτσες μου. Τρέχω. Ωραία. Ναι, θα με βλέπετε όλη την ώρα να πεθαίνω. Δεν παίρνω κατά. Ναι, τώρα μπαίνουμε
με κάτι άλλο. Μπορούμε να πούμε αυτό το παιχνίδι. Είναι αυτό εδώ το συγκεκριμένο. Αυτό δεν το έχει παίξει κανένας YouTuber, είμαι ο πρώτος που το παίζω. Θα δείτε πώς παίζεται. Ναι. Παιδιά, αυτό ήταν το πιο προγραμμάξι. Ναι. Εδώ πάντα ήθελα. Είναι αυτό. Αυτό ποτέ δεν έχω. Γεια. Τα χρήματά μου. Γιατί μόλις βγουν λεφτά έρχονται για να τα κάνουμε. Αυτό πρέπει να προσφέρει τώρα. Στο μηχανάκι. Υπάρχουν και πολύ καλά πράγματα. Αλλά εγώ μηχανάκι θα κάνω. Θα πάω στο σπίτι μου. Τρέχω. Ρε φίλε, αυτοί οι άνθρωποι που είναι στο κομμούνι τα σπάνε τα νεύρα. Για να δούμε τι αμάξι έχουμε. Ρε φίλε, τώρα την νεκροφόρα. Τι είναι αυτό. Ρε μιλά, καλάκι. Απλά βάλει το εδώ να το τσακίσουμε. Λεφτά. Να σκεφτώ. Έχει γίνει update. Το είχα δει την προηγούμενη εβδομάδα. Σταματάω εδώ. Είναι να σκάσω. Εδώ. Μην σχολιάζετε. Για μια στάση όπως είχα πει. Θα δούμε τι γίνεται, πάμε στο βιτζινάδικο. Που έχει το καλύτερο. Αυτό το βάζω. Αυτό. Μπορεί να ανέβει κανένας άλλος. Και θα μην ανέβουνε για τα λεφτά. Εννοείται και θα το αλλάξω αυτό όμως. Και θα το βάλω μπλε. Ξέρω τα κατόρια. Παιδιά, αυτό δεν είναι καλό. Το δικό μου τώρα είναι καλό. Και πρέπει να βρούμε ένα καλύτερο. Τώρα είμαι κάπου. Βασικά. Ας αυτό εδώ. Είναι εδώ. Είναι ένας χάρτης. Δεν είναι εδώ. Ο χάρτης. Γι' αυτό πάμε σε χεσμένη τώρα μας. Γεια σου φίλου. Αυτός έχει το καλό όπλο, δεν θέλει να με πετύχει. Λένε και γουλί λάτσα λιλαλαλα. Πάμε να πάρουμε και εμείς όπλο. Τώρα είμαι πιο γρήγορα στα βήματα αυτά τα μάτια. Αντιλαμπαργίνη. Είναι μπουκάντι εδώ. Είναι μπουκάντι. Μπουκάντι, άγια κάμερε αμπουκάντι. Τώρα τραγούδι και μπουκάντι στο κινητό. Καντάκρι. Ωραία. Η φάλασσα. Μη με πειρώ. Κοίτα εγώ τώρα. Το έκανα. Εμένα άμα τορμήσει κάποιος να με πυροβολήσει, τον πυροβολάω κι εγώ και πεθαίνει. Άσε αυτό εδώ. Πάμε με όχημα. Άντε πάει μαγκές.
Ανάγκη, μπουκάντι. Ρε φίλε, τώρα τι προσπαθείς να κάνεις? Αχάι, πάρε, πώς είναι έτσι. Τα πατημένη πατάτα. Football. Γιατί βγήκα την τέχνηστα. Δεν έχει κάτι. Θα πάρω ο Γιαλούμπας. Ο Γιαλούμπας. Δεν το λέω. Τι να με προβλήσει. Κατόκρινο μαντές μου. Έχει λεφτά. Δεν ξέρω να πώς σηκώνονται. Δεν ρημάλε. Πάρτα. Δεν μη σε ξαναδώ. Ναι παιδιά, θα δω τώρα. Πάμε. Ωπα, Lamborghini. Τι είναι αυτό? Δεν θα μου ξαναδεί. Σχετικά. Εγώ τώρα πάω σπίτι. Πάμε. Ωραία. Πάμε αυτό το μπλοκ. Το μπλόκο. Όχι παιδιά, έπεσα. Δεν το πιστεύω. Ναι παιδιά, εγώ σχετικά έρχομαι. Μην ανησυχείτε. Έρχομαι. Πάω λίγο να ανοίξω στη μάνα μου, στον πατέρα μου. Ναι παιδιά, δεξιά. Ναι. Οπα. Τι έγινε? Πού είναι αυτό που είχα σπάσει? Το μπλοκ που είχα σπάσει. Ανάτο. Το έκανα. Τώρα το κάνω. Πα.
να σου κάνω να. Για το έκανα, κάποιος είναι στην πισίνα μου. Ποιος είναι στην πισίνα μου. Είναι το σπάξω. Ένας που το λένε ένας. Λαμπορκίνι, πάλι Λαμπορκίνι. Το έχω βαρεθεί. Αυτός τους Λαμπορκίνι. Τις έχω βαρεθεί τώρα. Προτιμώ τώρα αυτά τα μάτσια της Μπουκάρπασκα. Και τις έχω βαρεθεί. Απλά περνάνε κάθε μέρα το σπίτι μας και το μανσάρουνε. Μου το σπάει τον ευρώ στο παιχνίδι. Στην αληθινή ζωή είχα βρει μια φορά τέτοιο. Πώς λέγεται, Μπουκάντι, όχι Μπουκάντι. Όχι. Φεράρινα. Και είχα βρει. Ρε σπέντζα κόσμο. Και μου το χέσει αυτός. Έξω το κακό από το σπίτι. Έξω το κακό από το σπίτι. Δεν φεύγει. Τα πάτω παιδιά. Λάθος σπίτι. Από αλλού στρίβα. Ναι, παιδιά. Μην το σχολιάζετε. Το προγευή. Μπράβο. Ayo kami na bukad. Ayo kami bukad. Apa sila? Είναι καλό παιχνίδι. Δεν λέω. 1-7. Όπα, κάτσε να περάσω στα καρέκια. Πού πάνε τώρα όλα αυτά. Και τώρα όσο να βάζω τα κανάλια τα μάτια. Όπα, τα σκουπίδια. Voilà. Όπα! Δεν μου αφήνεις το χειτνί. Μισό. Δεν ξέρω όμως ότι θα είναι ένα κομμάτι. Ω, παιδιά. Άξτε. Έχω τη σνάιπερ. Όμως το μάτι και το παλάτι του. Εγώ ισχύω μόνο. Αφήνουμε μηχανάκι. Ανοίγουμε πόρτες. Εδώ. Τι να κάνω τώρα. Να πάω κανένα όπλο. Αυτό να μπορώ, όμως δεν μπορώ. Και τη ρουτσέτα τώρα. Το σκέφτομαι και τη ρουτσέτα.
Παιδιά, άμα το παίζει κάποιος στο παιχνίδι αυτό, γράψτε μου στα σχόλια. Γράψτε, θα το καταλάβω. Θα το καταλάβω άμα γράψετε. Παιδιά. Γιατί μερικοί δεν γράφουνε. Ναι. Τώρα σχετικά. Τώρα πατάμε. Δεν κατάλαβα τι είναι. Τώρα μπαίνουμε κάτι άλλο. Μπαίνουμε τι να πούμε. Παίρνουμε Roblox τώρα. Όχι, παιδιά. Θα πούμε Brawl Stars. Όποιος παίζει Brawl Stars, μπράβο του, και άμα έχει όλους τους παίχτες, γράψτε μου και τι παίχτες έχετε. Ωραία. Μπήκαμε. Ωραία. Εγώ σχετικά έχω σχεδόν πολλούς παίχτες. Να update. Να έχω αυτήνα. Πάλι πάνω. Ναι, θα δώσω όλα το λεφτά μου και για να κοιτάξετε. Να ανοίξω αυτό να δω. Ωραία, να το δούμε πραγματικά. Γίνεται εγώ στο shop, εντάξει. Κανονικά εκεί πέρα έπρεπε να τα ξοδέψω όλα στο shop. Αλλά εντάξει, τώρα δεν πειράζει. Πάμε μπαλίτσα. Και μπορεί. Και άμα έχει μείνει για λίγο ακόμα καινούργια πίστα, πατήστα όλο το με την γάτα μου, την κάτερα. Με την γάτα. Με τη μία περσόνα δεν έχω και πολύ το σούπερ. Τον κύριο σούπερ. Γεια. Θα τα σπάσω όλα. Πάρτε. Για να αναπεί. Τρεβούμε. Μην το βάλεις εμάς. Ακά, μην το βάλεις εμάς. Πάμε πάνω. Έρχονται όλοι σε μένα. Ωραία, να σου γάμισω τώρα. Τώρα κλασικό να χάσουμε με τέτοιους. Με χριστούμπες. Τώρα θα βάλω κάποιο παιχνίδι που τον έχω πάρα πολύ. Τώρα θα σοβαρευτώ. Το έπαιξε στο κινητό. Ήρθε μου το κινητό. Άντε ρε Brawl Stars. Ωραία. Και τώρα κάποιον που την έχω πάνω από 10. Όλους τους είχα πάνω από 10. Απλά γιατί έπαιζα πολύ. Δεν τους έχω τώρα. Για να τους έχω όμως πολλά και καλά. Και ποιο να βάλω, θα βάλω αυτήν. Για να δούμε το τελευταίο. Καλό το τελευταίο. Όσο τι να έχω να σου το βασικό. Μπορώ να κάνω με την πραγματική σου. Να κοιτάξεις, δεν το έχω όλα. Ωραία. Όλα καλά σε αυτό να. Τώρα θα τους ξεγεμίσω. Πάμε παιδιά μου. Ωραία να. Καλού. Και πες να μην είναι καθόλου καλή. Παιδιά κόλλησα.
Σκοτώστε τον. Άντε ρε, βάλαμε ένα γκολάκι. Πανεύκολο, πανεύκολο. Πανεύκολο για μένα πανεύκολο. Παίζω και σχεδόν κάθε μέρα Brawl Stars. Μόνας, να πετύχω να μίσω τώρα. Θα πάρω όλα. Θα πάρω υπολογιστή και θα σπάσω όλα. Είμαστε και σοβαρία, μάγκες μου. Σοβαρευτείτε. Σοβαρευτείτε ρε μάγκες. Σοβαρευτείτε. Και δεν ξέρω και εμείς και ποιους παίζω. Πάμε λίγο. Παιδιά! Ωραία, για να το δούμε. Τέλειο πραγματικά. Αυτός είναι όλα τα λεφτά μου. Τώρα λεφτά. Είναι όλα τα λεφτά μου. Πραγματικά. Είναι όλα τα λεφτά μου τώρα. Και τους έχουμε. Δεν πετάξω βέβαια. Μαγκές. Παιδιά, ωραία. Μη μας βορειοδοτήσει. Με τα χρήματα. Ρε, κολοχρήμα. Πάμε το χρήμα σου μέσα. Πάμε τα χρήματα. 100, 3.000, 21. Πόσο λένε. Δεν βλέπω. Ωραία φίλε, πάρ' το. Τροφομή, κόλλο αρκούβα. Μαλάκα, καμώ τα Robux τους. Για βέβαια, που θα σου να πάμε να πούμε Roblox. Αυτό άλλη σχέση. Τι παίζουμε ρε φίλος μου. Αν είναι δυνατόν. Ηλικιότητα κάτω παύλα 10 σας. Ωραία, πάμε αυτό. Πάμε. Ωραία, ναι, δεν ξέρω τι αγόρες ούτε καν. Ναι. Το έχω ξαναπαίξει παιδιά, sorry. Δεν πειράζει. Παιδιά. Τι έκανα παιδιά. Ωραία, ναι. Τεράστια, please. 2. Αυτό μην το όποιος το είδε, να γράψει στα σχόλια ότι δεν το είδε. Παιδιά. Ξέρω τι νομίζω ότι μπορούμε.
Καλά, βάλε το ξένο. Α, το μολύβι είναι καλέ. Πού πάω? Πώς περπατώ και δεν ζωγραφίζω? Ούτε εγώ δεν ξέρω, ο ίδιος που παίζω σχεδόν κάθε μέρα με τις φίλες μου Roblox. Παιδιά. Σχεδόν όλη η μέρα μου με Roblox είναι. Χωρίς YouTube δηλαδή. Σχεδόν και YouTube βλέπω. Όλο αυτό είναι άλλη σχέση. Δεν το ξέρω ότι η ορεινή μέλισσα ήταν καταγεγραμμένη το σήμερα. Δεν ήταν δηλαδή. Δεν ήταν ποτέ η ορεινή. Η ορεινή. Ακούστε. Δεν ήταν ποτέ. Ήτανε καλός με όλους. Εσείς λέτε τώρα ότι δεν είναι. Μερικοί. Και ότι δεν σας αρέσει. Μερικοί. Αυτό τώρα άλλο θέμα. Παιδιά, όπα, όσο καλά το παιχνίδι αυτό, καθόλου καλά δεν τα πάω, αλλά εντάξει, εγώ το τρεμάτισα. Γεια! Το τερμάτισα! Όνας! Το τερμάτισα! Πόσο καλός είμαι σε αυτό το παιχνίδι, παιδιά! Κέρδισα φτερά και το πάω με φούρια. Δεν με νοιάζει κάτι. Παιδιά, παλιεύεται. Ναι, παιδιά, εγώ γιατί πέφτω όλη την ώρα τώρα. Ντόρα. Γιατί πέφτω όλη την ώρα Ντόρα μη. Τα φούλια θα πάρτε από εδώ. Έκανα χαζομάρα. Ξέρω ότι έκανα χαζομάρα. Γόνα! Τώρα τι φάση! Γιατί κολλάω! Δεν κολλάω ακριβώς! Δεν κολλάω ακριβώς! Όπλο, δεν φαίνω! Για τερματίσαμε την ώρα. Βέβαια, περιμένει γιατί έχω 10.000 τώρα. Και πρέπει να παίξουμε κάτι άλλο, γιατί αυτό το παιχνίδι το έχω ξαναπαίξει. Λοιπόν,
Και να. Και το είχα σχεδόν τερματίσει. Τώρα είχα βρει το καλό. Είναι το καλό. Αυτό θα παίξουμε. Να. Τι. Μπορούμε να κάνουμε ένα χαρακτήρα. Δεν μπορούμε. Όπα, κουνιέται η γη. Κουνιέται η γη. Δεύτερο. Α, φάπα. Κουνιέται. Α, έχουμε και χρόνο. Και σήμερα δεν θα κουνιέται. Σήμερα δουλειά κουνιέται η γη τώρα. What a freak. Γεια. Πόσο έχει αντέξει η μπαταρία μου για φερμάτι, γιατί πρέπει να βάλω να φορτίζει τώρα. Πρέπει να περνάμε, όχι. Κάθε μια ώρα θα κάνει. Είναι πολύ ηλεκτρία. Δεν φαίνεται. Για το κάνω. Τι γίνεται? Παιδιά. Τι γίνεται. Πάμε να πούμε Minecraft. Είναι Minecraft. Βασικά μπορεί να μην πω Minecraft. Μπορεί να πω κάτι άλλο. Όπα, μια. Αυτά τα παιχνίδια δεν μπορώ να πω που έχουν το σμήνοφο. Γι' αυτό είναι άλλη ώρα να σας εξηγήσω. Μπήκαμε ένα παιχνίδι. Δεν ξέρετε κάτι με πόλεμο. Γιατί με πόλεμο. Γιατί είναι ωραίο με πόλεμο. Ωραία. Αυτό το παιχνίδι νομίζω πρόσφατα το είχα ανοίξει. Αυτό ανοίξει. Πρόσφατα εννοώ, τώρα το άνοιξε. Γι' αυτό πήραμε λεφτά. Τώρα μόλις μπήκα. Χριστούλη μου, αυτό έχω τα μάτια του μεταξύ. Τι είναι? Τι είναι αυτό το κυκλάκι τώρα? Ένας Θεός ξέρει. Ωραία, πάμε καλεύω. Πρόσφατα είχα παίξει και αυτό με το τάγκ. Είναι πολύ παλιά. Για να μάθω αυτό η κρεμή μας. Και κάποιος προβολάει το κάνω. Προβολάει κακός.
Ευτυχώς που δεν έχει και κύκλο σαν το Fortnite. Να.